Η εκδήλωση που οργανώθηκε την Κυριακή στην Κοφίνου αφορούσε, βασικά είχε σαν σκοπό της, να ψυχαγωγήσει τα παιδιά τα οποία διαμένουν στο κέντρο φιλοξενίας για πρόσφυγες στην Κοφίνου. Η εκδήλωση αυτή ανταποκρίνεται στο γιορτινό πνεύμα χαράς, αγάπης, αλληλεγγύης των ημερών και έτσι και εμείς με τη σειρά μας θέλαμε να προσφέρουμε κάτι στους συνανθρώπους μας οι οποίοι δεν βρίσκονται φυσικά εδώ κατ' επιλογή δική τους, αλλά έχουν εκδιωχθεί από τις δικές τους χώρες με τη βία. Η συνεισφορά μας σαν Frederick ήταν από τη μεριά του Σχολείου της Φύσης που ιδρύθηκε από το Frederick και τα παιδιά μαζί με εμάς έφτιαξαν αυτοποτιζόμενες γλάστρες και ανθρωπάκια από γρασίδι και χώμα. Η εκδήλωση αυτή προωθεί το πνεύμα της αλληλεγγύης, τη βοήθεια, τη στήριξη στον συνάνθρωπο μας, βασικές αρχές τις οποίες πρεσβεύει το Πανεπιστήμιο Frederick και ειδικότερα εμείς σαν τμήμα επιστημών της αγωγής θέλουμε να τις καλλιεργήσουμε και να τις αναπτύξουμε στους φοιτητές μας, όπως και το πνεύμα του εθελοντισμού, της βοήθειας. Οι φοιτητές αγκάλιασαν την πρωτοβουλία αυτή, την προσπάθεια αυτή, συμμετείχαν με πολλούς και διάφορους τρόπους στη διασφάλιση της επιτυχίας της εκδήλωσης. Συμμετείχαν στην συγκέντρωση παιχνιδιών και βιβλίων για δώρα που δόθηκαν στα παιδιά. Συμμετείχαν διοργανώνοντας διάφορες δραστηριότητες τις οποίες επιτόπου πρόσφεραν και διοργάνωσαν, στις οποίες συμμετείχαν τα παιδιά. Ήταν μια από τις καλύτερες εμπειρίες που έχω ζήσει ποτέ στη ζωή μου. Το Πανεπιστήμιο μας έδωσε την ευκαιρία να γνωρίσουμε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν εγκαταλείψει τη χώρα τους για ένα καλύτερο αύριο. Ήταν πολύ συναρπαστικό και συγκλονιστικό όλο αυτό που είδαμε. Με διαπέρασε ένα ρίγος όταν έβλεπα να προσφέρουμε τόση αγάπη και χαρά σε αυτά τα μωρά, χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια, μόνο και μόνο με την παρουσία μας, τη σημασία, την αγάπη που τους προσφέραμε απλόχερα. Η επικοινωνία μας μαζί τους ήταν άψογη. Μπορεί να είχαμε υποθετικά το θέμα της γλώσσας, αλλά η επικοινωνία μεταξύ της καρδιάς μας, εμάς και εκείνα, ήταν απίστευτη. Δεθήκαμε συναισθηματικά τόσο πολύ σε τόσες λίγες ώρες που αυτό είναι ένα πολύ όμορφο συνέστημα. Όλος ο κόσμος εκεί μας αγκάλιασε, μας υποδέχτηκαν με χαμόγελα στα χείλη και μας έδειξαν πως πρέπει να αντιμετωπίζουμε τις δυσκολίες της ζωής μας όπως και αν έρθουν, με χαμόγελο και αισιοδοξία. Μου έκανε εντύπωση ότι τα παιδιά ήρθαν αμέσως προς εμάς. Ήταν πολλά ανοιχτοί και φιλόξενοι, μας αγκάλιασαν αμέσως. Έτσι μπορούσαμε και εμείς να είμαστε πιο ανοιχτοί απέναντι τους. Εγώ προσωπικά θα ήθελα να το ξανακάνω. Χαίρομαι πάρα πολύ που συμβαίνουν έτσι είδους εκδηλώσεις που προσφέρουμε στον συνάνθρωπό μας απλόχερα πράγματα που εμείς δεν χρειαζόμαστε, αλλά γι' αυτό είναι πολύ σημαντικά. Οπότε ήταν η πιο όμορφη εμπειρία που είχα ποτέ στη ζωή μου. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία, η οποία ξύπνησε μέσα μας πολλά συναισθήματα. Έβλεπες τη χαρά των παιδιών στα πρόσωπά τους όταν συμμετείχα στις δραστηριότητες, τη σύνδεση που είχαμε με τους φοιτητές μας που σε κάποιες περιπτώσεις, ας πούμε, τους αγκάλιαζαν, τους έπαιρναν από το χέρι, από το ένα πόστο, από τον ένα σταθμό στον άλλο για να κάνουν μαζί τις διάφορες δραστηριότητες. Θεωρώ ότι ήταν μια πολύ σημαντική εμπειρία και για τους καθηγητές και για το ακαδημαϊκό ή εκπαιδευτικό προσωπικό που συμμετείχε σε όλη αυτή την προσπάθεια, αλλά ιδιαίτερα και κυρίως για τους φοιτητές μας. Εύχομαι ό,τι καλύτερο σε αυτούς τους ανθρώπους και να μπορέσουν να βρουν αυτό που κάνει χαρούμενη τη ζωή τους.